Γεια σας παιδιά, είμαι ο Jim Games και σήμερα θα κάνουμε ένα παιχνίδι για Roblox με τα νέα μου ακουστικά που είδατε και το βίντεο το προηγούμενο. Αν δεν το έχετε δει, πήγαινε να το δείτε. Και σήμερα θα παίξουμε ένα obby, όσοι δεν ξέρετε τι είναι το obby, είναι, πώς να το πω, ένα parkour παιχνίδι. Τώρα, κλείνουμε αυτά εδώ. Και περιμένετε. Τώρα, settings. Γιατί έχω full γραφικά. Συνεχίζουμε. Οπα. Θα το χαμηλώσω. Λοιπόν, πρέπει να ξεφύγουμε από αυτόν τον αστυνομικό και πρέπει να... Οπα, είναι first person. Βλέπω τα χέρια μου και δεν μου αρέσει. Τέλος πάντων. Μας κλάνει. Ποιος μας κλάνει? Όχι! Απ. Όχι! Πώς το χάσα αυτό? Ποιος μας κλάνει συνέχεια? Γιατί το χάνω συνέχεια? Κλαίω με τις κλανιές. Πω! Γιατί το χάνω τόσο εύκολα? Πάνω που το βρήκα. Με το που το βρήκα το χάσα. Όχι! Έτσι και με ξεκινάει από την αρχή. Α, πολύ καλά. Είμαι χαζός. Α, είμαι. Α! Δεν το πιστεύω ότι δεν πήδηξε. Α! Με νευρίαζει ήδη και δεν μου αρέσει αυτό. Δεν το πιστεύω. Δεν είναι δύσκολο. Δείτε στο τέλος που θα το βγάλω και θα ήταν μια χαζομάρα και μισή. Να, αυτό ήταν! Αυτό ήταν! Αυτό ήταν! Θα χτυπήσω τον αστυνομικό τώρα. Α! Τρέχα, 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 τρέχα. Τρέχα, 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 τρέχα. Τρέχα! Όχι! Με πιάσε. Συγγνώμη για αυτούς που φοράνε ακουστικά ή τρομάζουν εύκολα. Λοιπόν.
Λοιπόν. Φορές που τρέχω και κλάνει από πίσω μου. Έχασα. Οπα. Ξέφυγα. Είναι πολύ κοντά μου. Είναι πολύ κοντά μου. Είναι πολύ κοντά μου. Είναι πολύ κοντά μου. Θα πεθάνω, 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 θα πεθάνω. Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Βοήθεια, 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 βοήθεια. Έχασα. Βοήθεια, βοήθεια. Έχασα. Έχασα. Λοιπόν, οπότε, τώρα, όπα, μπορεί και να το καταφέρω. Θα το καταφέρω, θα το καταφέρω. Έχασα. Αυτή τη φορά τρόμαξα όμως. Γιατί όμως? Παιδιά, τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, πρέπει να πατήσουμε αυτό το κουμπί όταν δεν μας κλάνει στη μούρη. Λοιπόν, φύγε όμως. Ναι. Φύγε όμως. Ευχαριστώ. Έχασα. Έχασα. Όχι. Ζω. Έπεσα. Βοήθεια. Έχασα. Τρέχα. Μη με κλάνεις. Τρέχα. Όχι. Τρέχα. Πόσες φορές είπα τρέχα? Βοήθεια. Με έχασε. Τέλεια. Ήμουν τόσο κοντά, γιατί να πέσω τώρα? Έχασα. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη που δεν πρόλαβα να νικήσω ούτε 5 levels. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Έκανα ένα ωραίο testing τα ακουστικά μου και βασικά ήταν να σας κάνω μια μικρή ενημέρωση για όσους έφτασαν εδώ στο τέλος. Αύριο στις 27, 28 και 29 Οκτωβρίου θα είμαι στο Gameathlon. Τα λέμε τότε και bye!